πέρασε. Ακούγαμε Dire Straits. Και τώρα που... Και το επόμενο μας τραγούδι είναι... Ουφ. Το άκουσες αυτό? Έλα με την τώρα. Μου πάθαν το πιφτάκι μου. Α, δεν είναι. Άστο. Έχουμε γυφτιάκια. Ωραία φίλε, Ρε βάλει κάτι. θες τραγουδάει σου. Πάνω σου. Ποιος? Πάνω σου. Και... Έλα. Εδώ μεταξύ. Βάλε κάτι. Έβαλε. Παίζει. Τραγούδα. Μα, μην κάνεις έτσι. Αυτό τι σημαίνει. Τι είναι αυτό. Δεν το κάνετε αυτό, είναι το σημείο της αγάπης. Είναι L, O, V, E. Ενώ αυτό είναι και αυτό εγώ το κάνω. Αυτό το κάνουν οι Beatles. Δεν το λένε. Beatles. Λένε στην εξώφυλλο έτσι. Πού? Έχει το κρύο. Το πού κολλάει. Ποιο? Είπες low, έτσι. Love, ναι. L, O, V, E. Ξύπνες ο έρωτας. Σε ενοχλεί το κόσμο. Όχι ρε. Μαλάκα, με έχει πιάσει σε πόλη. Ξύπνησε εκεί ο Φίλιππος. Ρε, να βάλω το φάρμακο ξυπνάμε. Τι? Έριξε την ένεση, λέω ξυπνάμε. Stairway. Αντί να ξυπνάμε. Όχι, και ο Κώστας ξύπνησε. Ξύπνησα με τους άλλους στο swing, γιατί άκουγα υποσυνείδητα και κάποια φάση λέω «Ωραία μαλάκα, το ξέρω αυτό και μην βγάζεις βίντεο γαμώτο σου». Το ξέρω αυτό. Γιατί έχω ζητήσει in heaven. Ποιος, Μα... Στον σου. Μα πιες μπροστά. Πήγαινε στη λύση κι άλλο. Δεν μου κάνεις χάρη, ρε. Γιατί εγώ δεν είμαι από μέσα. Ακόμα να Δεν καθίσεις και αγάπη μου σε είναι.